Τώρα για μας το πίσω. Πίσω. Αν δεν γεμώσει τη μηχανή, να έρθει με γεμάτη μηχανή, δεν κάνει δουλειά. Πίσω. Σιγά, βάλε low. Όχι έτσι. Φόρα. Όχι, δεν πρέπει να γυρίσει, όχι πλευρόν πέτου. Εγώ είναι ευκατό για να πάει πίσω πισινή. Πισινή να πάει. όπως Πισινή είναι άλλος του. Όχι, βα. Καλά που το κάμε, τώρα γυρίσει πισινή. Άλλος πώς. Άμπραβο, έτσι πισινή είναι έτσι. Είσαι έτρωση. Α, μπράβο. Δεν θα πατήσει αυτή την αυγή. Όχι, αν θες καλείς το πατημένο. Σαν τώρα εγώ να πάω να το κάνω, να το δοκιμάσω αυτό το πατημένο. Όχι. Κάτω και φόρα. Εσείς βοηθηθήκε. Ρε, πολλά δύσκολα ρε. Τώρα, για που έμεινε, Τότε μας είναι το. να μην γλώσει το τιμόνι του μόνο. Πιο μητσίνα αυτοκίνητο ρε. Αν το κλώσει κάτσε πάνω. Έλα βάζει. Ρε, μην κλώσει το μόνοι. Τέλεια κάτω. Μπορεί να βάλω τα μέτρα του βάλω τον εργάτη του ένα, τα βάλει αλλό. Όχι, δεν πρόκειται αυτή που θα. Να σε τραβήσει. Σκέντε το τα βάλει αλλό ρε. Μα είναι τα βάλε. Δεν πρέπει να τα αλλό ρε. Ρε, Πρέπει να τα βάλε, τα γλυόρα. Όχι ρε, τα... Βαρταλό! Πήρες να πάμε να το φέρουμε ρε. Τώρα είναι φάει ο... Το βάψει να έπιε να βάψει τώρα. Έκαμε το ούλο λουκ. Έχει γλυόρες μέσα ρε παιδιά. Πιάστε το κάτω να φέρει τα λόγω πάνω. Τι βάζω τηλέφωνο να βάλει